την Αντριάννα, το Συμβούλιο Εφετών της Αθήνας, τον πρόεδρο του ΛΑΟΣ Γιώργο Καρατζαβέρη για δύο αδικήματα σε βαθμό πλημελήματος. Συγκεκριμένα, ο κύριος Καρατζαφέρης θα καθίσει στο εδόλιο του Τριμελούς Πλημελιωδικίου της Αθήνας, κατηγορούμενος για να ακριβείς δηλώσεις ποθενές και στην τριετία 2010-2012 και συμμετοχή σε offshore εταιρείες, αδικήματα που τιμωρούνται σε βαθμό πλημελήματος. Σύμφωνα με το βούλευμα, παρέλειψε να δηλώσει περισσότερα από 8 εκατομμύρια δολάρια στα επίμαχα ποθενές που υπέβαλε ως βουλευτής ή ευρωβουλευτής, συγκεκριμένα 6,6 εκατομμύρια δολάρια σε λογαριασμό της Καταλίνα, offshore εταιρείας, και 1,65 εκατομμύρια ευρώ που είχε λάβει με 3 εμβάσματα σε λογαριασμό της ίδιας εταιρείας από άλλη offshore που φέρεται να εμπλέκεται στην έρευνα για τις προμήθειες των εξοπλιστικών. Επίσης και ξεχάσει να δηλώσει και ένα διαμέρισμα στις Βρυξέλλες. Αρχικά ήταν κατηγορούμενος σε βαθμό κακουργήματος, ωστόσο οι δικαστές έκριναν πως από τα στοιχεία φέρεται να μην προέκυψε ήδη ονόφελος από εκμετάλλευση της θέσης του ως βουλευτής ή ευρωβουλευτής. Το αρμόδιο δικαστικό συμβούλιο αποφάσισε να μην τον παραπέμψει για ακίνητα αξίας περίπου 20 εκατομμυρίων ευρώ, ενώ διατάσσει τη συνέχιση της έρευνας για τον κύριο Καρατζαφέρη σχετικά με τις λίρες που είχαν βρεθεί σε εφηρίδα του, που ίδιος λέει ότι ανήκουν στον εγγονό του, αλλά και για μετοχές της City Press, για τις οποίες φέρεται να υπάρχει διαδοχική αγοραπολισία. Ντίνα, να σε ευχαριστήσουμε πολύ. Απόφαση βόμβα από το Συμβούλιο.